ανέργους στο Fortnite, ειδικά με το Chapter 7 που έρχεται, με το event που έρχεται τώρα κατά τις 9 στην Ελλάδα, 9 η ώρα. Πρέπει να είστε εκεί, όχι να είστε από τις 8.30 τουλάχιστον μέσα και πιο νωρίς καλύτερα, να βρείτε με ποιον να το παίξετε. Θα δείτε που είναι το event, να το ψάξετε, να δείτε και κάνα live stream κανενός YouTuber που είναι famous, μέχρι και να είναι Άγγλος. Απλά να ξέρετε ότι η ώρα είναι 8 ή 9 κάπου εκεί. Έτσι ξέρω, άμα τώρα έχει αλλάξει δεν είμαι σίγουρος. Τώρα θα είναι στο TikTok, είναι λίγο ένα κομματάκι. Όλο το βίντεο θα ανεβεί στο YouTube μου. Θα σας το έχω link στο προφίλ μου. Αν πατήσεις και είναι ένα link, πατήστε ένα subscribe, ένα like. Πρώτον, αρχίζουμε. Είναι το Unreal Cup, που αυτό είναι το καλύτερο cup της σεζόν. Το Chapter 7 season 1 είναι το καλύτερο cup. Με έπαθλο 1 εκατομμύριο συνολικά νομίζω. Ο πρώτος παίρνει 40 χιλιάρικα. Τώρα για τους άλλους δεν ξέρω, θα σας το δείξω, θα το έχετε στην οθόνη σας εσείς. Είναι και πολύ καλό cup. Επιτέλους τα Ranked Cup έχουν σημασία και μπορεί ένα μικρό λάθος. Θα έχουν σημασία και πάλι, απλά ότι για να έχουν σημασία πρέπει να κάνεις squall, κατάλαβες. Έτσι κατάλαβα εγώ. Τώρα δεν ξέρω, επειδή μου λέει qualifying round, δεν ξέρω. Τώρα νομίζω θα το έχετε, θα το ανεβάσω τώρα που μιλάω. Δεν ξέρω, τώρα θα το δούμε και μετά. Αν είναι κάτι λάθος θα σας το πω. Αλλά εντάξει, έχουν σημασία. Μπορείς να πάρεις pickaxe, μπορείς να πάρεις κάτι ανάλογα με το πόσο top percent είσαι. Κατάλαβες, ανάλογα με το τέτοιο. Αυτά παιδιά, και θα συνεχίσει το βίντεο. Μπορείς να πάρεις κάτι από αυτά. Είναι κάτι backlinks μέχρι και skins και outfits που θα γαμάνε. Γυρνάνε πίσω τα Duo Victory Cash Cup. Βασικά ήταν, αλλά ξαναγυρνάνε ότι συνεχόμενα. Έρχονται περισσότερα reload caps και zero build caps. Ελπίζω να τα παίξετε, θα έχετε μεγαλύτερη ευκαιρία να βγάλετε earnings, επειδή αυτά τα caps είναι καλά, επειδή πρέπει να κάνεις squall και πρέπει να πάρεις ένα win για να πάρεις λεφτά. Ή για το Unreal Cup που θα πρέπει να πας νομίζω τουλάχιστον top 1000 και πάνω για τουλάχιστον $100, που είναι 110 ευρώ, 105 ευρώ, λίγο κάπου εκεί παραπάνω. Και είναι τώρα, εάν κάψεις το Fortnite και είσαι καλή κιόλας, είναι ο πιο εύκολος τρόπος αυτή τη σεζόν να βγάλεις λεφτά. Ή εάν μπεις σε tournament από InSpot ή κάτι τέτοιο, ή Battle.net, κάποιον θα τα ξέρετε, είναι κάτι internet cafe και είναι πολύ καλά, μπορεί να είναι πιο εύκολα από τα κανονικά. Ή και εγώ όταν πάω βάλω support creator και κάνω customs, μπορεί να βάλω και κάτι με έπαθλο για τον πρώτο. Και μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα follow, ένα like, με βοηθάει πάρα πολύ. Και τα λέμε σε άλλο βίντεο. Ολόκληρο το βίντεο θα το βρείτε για όλα τα λέξεις για το map και όλα τα πάντα, περισσότερες πληροφορίες και τέτοια θα το βρείτε στο YouTube μου, στο προφίλ, και πατήστε ένα like και follow και share σε όλους τους φίλους σας. Και αν δεν έχετε Duo, μπορείτε να βρείτε Duo από το πιο δημοφιλές βίντεο που έχω, που είναι με 800k views, που ψάχνουν και άλλοι για Duo, μπορείτε να βρείτε και από εκεί. Ή αν γίνει και αυτό το βίντεο viral, μπορείτε να βρείτε και από εκεί και από εδώ έναν συμπαίκτη για να παίξετε, να τον δοκιμάσετε. Ή και από Discord servers, που θα φτιάξω και εγώ έναν δικό μου Discord server, συγγνώμη. Και αύριο θα κάνω live κατά το μεσημέρι, να είστε όλοι εκεί πέρα. Παίξουμε 1v1, παίξουμε Tilted Zone Wars, θα παίξουμε πολλά πράγματα, θα δούμε κιόλας. Και τα λέμε σε άλλο βίντεο. Μην ξεχάσετε follow, like, share, και τα λέμε σε άλλο βίντεο. Ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και τα λέμε.